βασικά good craft, να το πω έτσι. Είναι κάτι Minecraft αλλά cracked, μοιάζει πολύ με το Pocket Edition. Και είμαστε στον κόσμο μου. Έχω γυρίσει 3 φορές το βιντεάκι, αλλά δεν ακουγόταν σωστά, δεν ξέρω τώρα τι γίνεται. Και του μπορώ να το ανεβάσω, αν το καταφέρω είστε τυχεροί, πολύ τυχεροί. Είμαι στο σπίτι μου. Θα σας δείξω τριγύρω το χωριό και μετά θα κλείσω αυτό το βίντεο, μακάρι να πάει καλά. Λοιπόν, θα σας δείξω πρώτα το σπίτι μου αυτή τη φορά, γιατί δεν ξέρω, γιατί αυτό είναι το μάτιό μου. Εδώ πέρα που έχω τα τσέσκα είναι τα hoppers, είναι φούρνο από πάνω και μόλις βάζω κάτι να ψήνει τα μεταφέρει κατευθείαν. Αυτός ή ο μπαμπάς είναι η μαμά. Και θα έχει και διαφημίσεις, παιδιά, συγγνώμη αν σας χαλάει τα σχέδια αυτό το πράγμα, αλλά δεν γίνεται να κάνω κάτι άλλο, είναι cracked. Λοιπόν, η μαμά είναι εδώ μέσα και όπως είπα καλά αυτός είναι ο μπαμπάς και αυτός είναι ο αδελφός μου, αυτό είναι το σκλήτη του αδελφού μου. Ναι, και αυτό θα παίρνει το δικό μου σκυλάκι. Υποτίθεται ότι εγώ έμενα μόνη μου εδώ με τη γιαγιά μου, αλλά η γιαγιά μου πρέπει να φύγει επειγόντως να πάει στο σπίτι της. Το άλλο μας είναι το σπίτι, να το φροντίζω εγώ. Και να πούμε την αλήθεια, δεν τα κατάφερα και ήρθαν και οι γονείς μου. Αυτό ήταν το story για να ξεκινήσω το παιχνίδι. Έτσι το είχα σκεφτεί όταν ξεκίνησα να παίζω. Έχω φτιάξει αρκετά πράγματα, είναι η αλήθεια. Έχω φτιάξει ένα dress shop, μια βιβλιοθήκη και ένα σχολείο. Το σχολείο ήταν το πιο άθλιο από όλα, μπορώ να πω την αλήθεια. Ναι, το πιο άθλιο από όλα. Σας μιλάω ειλικρινά, είναι το πιο άχρηστο κτίσμα που έχω κάνει στη ζωή μου. Αυτό ήταν το dress shop, μην το βλέπετε έτσι από πάνω, να το δείτε από μέσα. Από έξω είναι πιο ωραίο το άλλο που είχα χτίσει, αλλά αυτό μου άρεσε πολύ από μέσα και δεν το διέλυσα. Ναι. Εδώ πέρα είναι υποτίθεται η πασαρέλα, θα σας δείξω σε λίγο. Ξέρετε, βασικά να έχετε δει από adventures που κάνουν μερικά παιδιά, μερικοί από την Αγγλία και τέτοια πράγματα. Ναι, εδώ πέρα είναι αυτό το μέρος που αλλάζεις, υποτίθεται. Μπορούμε να κάνουμε κάτι για αυτό το πάνω. Δεν ξέρω τι. Πρέπει να σκεφτώ. Βασικά, αν βάλω κάτι τέτοιο, ίσως φαίνεται πολύ πιο ωραίο. Είμαι άχρηστη. Έτσι φαίνεται όμορφο. Ωραία. Ναι, είναι λέει έτσι. Ναι, αυτό το πράγμα. Σκέφτομαι εδώ πέρα να μην αλλάξω κάτι, μόνο να σκοτώσω στους villagers, θα αφήσω μόνο έναν. Είναι υποτίθεται το μαγαζί, αυτό το dress shop λέγεται, είναι το μαγαζί υποτίθεται της Miss Kramer, είναι μια φίλη της γιαγιάς μου. Και εγώ κάνω παρέα με την εγγονή της, την Gold. Δεν τη λένε Gold, το επώνυμό της είναι Gold. Την Anna, την Gold. Εδώ πέρα είναι ο γιος, εδώ πέρα είναι της Miss Kramer, υποτίθεται το σπίτι, αλλά η Gold μένει ο πατέρας της, ο άντρας της, είναι αυτός εδώ, μαλώνει συνέχεια. Αυτό εδώ είναι ο αδελφός της, ήταν μικρός όταν τον είχα σπονάρει, αλλά φαίνεται εντάξει. Δεν μπορώ να βρω κάτι εδώ πέρα. Δεν μου αρέσει το πίτα. Τα ζόμπις δεν μπορούν να ανοίξουν την πόρτα έτσι, αλλά δεν έχει ζόμπις στο χωριό, αυτό είναι το θέμα μου. Ωραία. Ναι, από εδώ είναι η βιβλιοθήκη. Αυτό είναι το Mr. Dan. Αλλά σκέφτομαι να το αλλάξω ιδιοκτήτη. Θα κάνω πολύ υποτίθεται. Δεν ξέρω γιατί. Θα το ονομάσω, θα βρω ένα άλλο όνομα. Ναι, από εδώ πέρα είναι το τραπέζι που κάθονται και διαβάζουν ότι παίρνουν τα βιβλιοθήκες. Καλύτερα να κάνουμε ησυχία γιατί είμαστε στη βιβλιοθήκη. Εδώ κάτω είναι το μέρος που βάζουν τα βιβλία, τα περισσευόμενα και ξέρετε το υπόγειο. Πρέπει να βάλω και στη dress up υπόγειο οπωσδήποτε. Εδώ δεν έχω άρμα στάντς. Εδώ είναι το κάδος. Θα πάνε χαλασμένα βιβλία τέτοια. Και από πάνω είναι επίσης ένα τέτοιο και έχει και ένα μπαλκόνι. Έχω και πιο πάνω ρε. Ναι, τώρα το θυμήθηκα. Λοιπόν, εδώ είναι ένα παράθυρο και εδώ έχει βιβλιοθήκες όπως και το από κάτω μέρος.
και από πάνω πρέπει να βάλω σκάλα. Ξέχασα να βάλω σκάλα. Και αυτό εδώ πάνω είναι το πιο περίεργο μέρος, αλλά μου αρέσει πολύ έξω στο μπαλκόνι, γιατί εγώ υποτίθεται ότι θα έχουμε περιπέτειες εδώ πάνω, θα ερχόμαστε να καθόμαστε. Και αυτό που μου αρέσει είναι η οροφή είναι γυάλινη εδώ πέρα. Την έχω κάνει γυάλινη την όροφη. Επίσης αυτός ο δεύτερος όροφος, δηλαδή αυτός με τις σκάλες και ο κάτω, είναι από έναν YouTuber, ναι, τον Base, που έχει το κανάλι Hellenic Gaming. Από αυτόν το έχω δει και το έχω κάνει. Μου αρέσει πάρα πολύ τα buildings που κάνει. Και αυτό εδώ πέρα είναι το σχολείο. Αυτό ήταν η αποκλειστική δική μου ικανότητα. Και βγήκε χάλια. Μ' άρεσε μόνο από μέσα και που έξω είναι χάλια και εκείνο. Εδώ είναι υποτίθεται τη τάξη μου και εγώ κάθομαι εδώ πίσω. Και εδώ πέρα είναι υποτίθεται το τουλαπάκι μου. Σε μερικά, στο μουσικό ας πούμε, όσοι ξέρουν, όσοι πάνε από τα διασχολεία, έχει πατήσουμε το κουμπί πάλι. Μας πέτανε έβρασε το πράγμα. Ναι, και ναι, αυτό εδώ πέρα. Από εδώ πέρα στη διπλανή πόρτα, στη μονή εδώ, είναι το γραφείο του FCD. Δεν έχει κάτι σημαντικό, ένα γραφείο είναι μόνο. Και δεν είναι άλλη μία τάξη. Και άλλα ντουλαπάκια. Και εδώ είναι ένα μέρος που μου άρεσαν οι καρέκλες πάρα πολύ. Αλλά επειδή έχουμε villagers, παιδιά, τις ανοίγουν και τις κλείνουνε. Πάμε και εκεί πέρα είναι το φούρνος. Εσύ πρέπει να μην έχεις μείνει εδώ κάτω. Μπράβο. Και είπατε ότι ερχόμαστε εδώ και παίρνουμε το φαγητό μας. Αυτή την πόρτα την είχα αφήσει ανοιχτή. Μπήκε τότε που έχει press played. Εδώ έχει και μια δεύτερη πόρτα. Και μετά βάζαμε blocks για να το κάνω. Και εδώ πέρα είναι το mini market. Έχουμε εδώ και παίρνω και αφήνω τα λεφτά. Iron ingots υποτίθεται. Και εδώ πέρα είναι το πιο όμορφο σιδηρβάνι που έχω κάνει. Νυχτώνω. Ναι, δεν είχα κάτι άλλο να δείξω τους άλλους. Και μία μέρα υποτίθεται μου πήρε. Αυτό το μέρος έχω χτίσει επίσης εγώ. Είναι το enchanting room υποτίθεται, αλλά μου άρεσε γιατί το έκανα. Και αυτό είναι από το... δεν θυμάμαι από ποιο κανάλι είναι, αλλά είναι από το... πώς θα το πω... Αν πατήσετε στο YouTube ο Jester παίζει Minecraft, από εκεί τον είχα πάρει, από εκείνο το κανάλι και μου άρεσε σαν ιδέα και την έκανα και εγώ. Και εδώ υπάρχουν οι γάτες, φάμε και τις ήθευτες και εδώ τα σκυλιά και αυτό είναι ένα τραμπολίνο, πολύ εύκολη κατασκευή του. Ναι, αυτά ήθελα να σας δείξω, το χωριό όλο το υπόλοιπο το ξέρετε τι πάσεις έχει και τέτοια, δεν νομίζω να είναι παντελώς άγνωστο. Αυτό που έκτισα εγώ σας έδειξα, δεν είχε κάτι άλλο να δείξω, οπότε το αφήνουμε εδώ. Να αποχαιρετήσουμε, πάντα έτσι θα αποχαιρετούμε παιδιά με F5. Λοιπόν, ήμουν KitKat, έτσι να με φωνάζετε KitKat, μου αρέσει αυτό το ψευδόνυμο. Ναι, και θα μου άρεσε να το ανεβάσω στο YouTube. Ήμουν η KitKat, ήταν το χωριό, μου άρεσε πάρα πολύ ο κόσμος αυτός και τα λέμε σε κάποιο άλλο βίντεο ή κάτι παρόμοιο. Τα λέμε!